Οι τρεις φόνοι γυναικών στην Ελλάδα την περίοδο της καραντίνας και η αύξηση κατά 30% της ενδοοικογενειακής βίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να μας ανησυχούν ιδιαίτερα. Αυτό τόνισε μεταξύ άλλων ο βουλευτής Σερών της Νέας Δημοκρατίας κ. Τάσος Χατζηβασιλείου στην παρέμβασή του στη Βουλή για το θέμα αυτό και πρόσθεσε ότι η μακρά συνύπαρξη θήτη και θύματος στο σπίτι σε καθεστώς καραντίνας ήταν σαφώς προβληματική. Η ενδοοικογενειακή βία έχει αυξηθεί κατά 30% στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά και οι αριθμοί κλήσεων στις καταγγελίες, στις γραμμές SOS δηλαδή στην Ευρώπη, έχουν αυξηθεί σχεδόν κατά 300% με πρωταθλήτρια χώρα την Ισπανία. Κάτι το οποίο πρέπει να μας προβληματίσει και εμάς. Το θέμα λοιπόν είναι διτό, διότι από τη μία πάρα πολλές γυναίκες και παιδιά καταγγέλουν την βία αυτή. Από την άλλη όμως, εν μέσω lockdown, υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες που φοβούνται να το κάνουν, διότι είναι εγκλωβισμένες με το βασανιστή στο σπίτι, άρα καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο για τις ίδιες να προβούν σε μια τέτοια καταγγελία. Μάλιστα, ο Σερός βουλευτής κατέθεσε 2 προτάσεις για την ενδοοικογενειακή βία. Η πανδημία κάποια στιγμή θα φύγει και αργά ή γρήγορα θα είναι παρελθόν. Όμως δυστυχώς η κακοποίηση θα παραμείνει εδώ και το πρόβλημα θα συνεχίσει να υφίσταται. Η κυβέρνηση το έχει θέσει πολύ ψηλά στην ατζέντα της, άλλωστε και τον Πρωθυπουργό τον είδαμε τον ίδιο να πρωτοστατεί στην εξαιρετική καμπάνια εν μέσω του εγκλεισμού στα σπίτια για την ενδοοικογενειακή βία. Έχω να κάνω 2 παρατηρήσεις, παύλα ερωτήματα. Πρώτον, χρειαζόμαστε ευέλικτα εργαλεία για την καταγγελία. Ναι, μεν υπάρχει η γραμμή SOS 15900, ναι, μπορούν να στείλουν οι γυναίκες και SMS στο 100 της αστυνομίας, όμως θα ήθελα να ρωτήσω αν τεχνικώς έχουμε τη δυνατότητα η γραμμή SOS να γίνει και SMS, να μπορεί λοιπόν μια γυναίκα πολύ πιο εύκολα να καταγγείλει με ένα γραπτό μήνυμα την κακοποίηση που υφίσταται στο σπίτι. Θεωρώ ότι αυτό θα βοηθούσε πάρα πολλές γυναίκες θύματα να απελευθερωθούν και να εκδηλώσουν την κατάσταση την οποία βιώνουν πολύ πιο εύκολα. Και δεύτερον, με την οικονομική κρίση που προκαλεί ο κορονοϊός, δυστυχώς οι γυναίκες αναμένεται να πληγούν δυσανάλογα πολύ και σε επίπεδο βίας αλλά και σε επίπεδο ενεργείας. Ήθελα να ρωτήσω, θα μπορούσαμε να διεκδικήσουμε ή να αξιοποιήσουμε ευρωπαϊκά εργαλεία για τη στήριξη της γυναικείας εργασίας κυρίως το επόμενο διάστημα που αναμένεται οι γυναίκες να αντιμετωπίσουν πολύ σοβαρότερο πρόβλημα?